Πριν από περίπου 6 μήνες ξεκινήσαμε δειλά, έχοντας ένα χαρακτηριστικό που είναι απαραίτητο για κάθε συλλογική προσπάθεια, έχοντας πίστη ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Με αυτά τα λόγια ξεκίνησε την ομιλία του επικεφαλής του Συνδυασμού για τα Χανιά στην κεντρική ομιλία που πραγματοποίησε στον Γκάτολα. Το παρόν έδωσαν υποψήφοι, φίλοι του Συνδυασμού και κόσμος. Σήμερα με την κεντρική ομιλία του υποψήφιου Δημάρχου Χανίων Παναγιώτη Σιμανδυράκη παρουσιάζουμε σε όλους τους δημότες Χανίων τις βασικές μας θέσεις και τους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους του Συνδυασμού για τα Χανιά. Πρόκειται για μια νέα αυτοδιοικητική πρόταση με έμπνευση, όραμα, σχέδιο αλλά και όρεξη για σκληρή δουλειά. Στην ομιλία του ο υποψήφιος Δήμαρχος Χανίων είπε μεταξύ άλλων ότι η δυναμική εξωστρέφεια του Δήμου Χανίων, τα συγκριτικά του πλεονεκτήματα δυστυχώς δεν έχουν αξιοποιηθεί τα τελευταία χρόνια. Εμείς επιλέξαμε να καταρτήσουμε ίδιοι το πρόγραμμά μας, συνεργαστήκαμε, διαβουλευτήκαμε, προτείναμε, συμφωνήσαμε και διαφωνήσαμε και καταλήξαμε σε μια συνισταμένη για τα Χανιά του αύριο. Οι 5 βασικοί άξονες του Συνδυασμού για τα Χανιά με επικεφαλής τον Παναγιώτη Σιμανδυράκη περιλαμβάνουν τους δημόσιους χώρους και τη βιώσιμη ανάπτυξη, την διασύνδεση πολιτισμού και παιδείας, την ενδυνάμωση των περιαστικών περιοχών, την επίλυση του πολύ σοβαρού προβλήματος που αφορά τα αδέσποτα στο Δήμο Χανίων. Ο κύριος Σιμανδυράκης τόνισε ότι η αίσθηση της ομαδικότητας έλειπε πολλά χρόνια από τα δημόσια πράγματα. Είχε κυριαρχήσει η αίσθηση ότι φτιάχναμε ομάδες μίας χρήσης και την άλλη μέρα καταλήγαμε να έχουμε μονάδες. Εμείς δεν φτιάξαμε, είπε ο κύριος Σιμανδυράκης, ομάδα για να πάρουμε το Δήμο. Φτιάξαμε ομάδα για να κάνουμε δουλειά στο Δήμο. Θέλουμε να είμαστε παραγωγικοί για τον πολίτη. Τέλος, ο υποψήφιος Δήμαρχος Χανίων κάλεσε τους Χανιώτες να αξιολογήσουν την ομάδα και το πρόγραμμα του Συνδυασμού. Καλούμε όλους τους δημότες, από τα Κεραμιά μέχρι τη Σούδα, από το Δήμο Θερίσου και το Δήμο Ελευθερίου Βενιζέλου μέχρι το Δήμο Νέας Κηδονίας, αλλά φυσικά και τους δημότες Χανίων, να στηρίξουν τη νέα αυτοδιοικητική πρόταση του Παναγιώτη Σιμανδυράκη για τα Χανιά.